Εμείς πάμε στο Λονδίνο, πάμε να βρούμε το Θανάση Γκαβό, διότι έχουμε εξελίξει ό,τι έχει να κάνει με τα μάρμαρα, με τα γλυπτά του Παρθενώνα, από το Βρετανικό Μουσείο, από τον πρόεδρο μάλιστα του Βρετανικού Μουσείου, που βέβαια Θανάση νομίζω ότι είναι μια τρίπλα στην προσπάθεια του να μην γίνει, να μας χρεώσει τέλος πάντων την αποτυχία των συζητήσεων. Έτσι το καταλαβαίνω εγώ. Καλημέρα από την Αθήνα. Ναι, καλημέρα. Τελικά δεν είναι κάτι που αλλάζει τη στάση του μουσείου, αν και δημιουργήθηκαν προσδοκίες, διότι ο Τζορτζ Όσμπορν, ο πρώην Υπουργός Οικονομικών, που είναι πλέον πρόεδρος του Συμβουλίου των Επιτρόπων του Μουσείου, είπε στην ραδιοφωνική του συνέντευξη στο LBC ότι θεωρεί πως υπάρχει μια συμφωνία που μπορεί να επιτευχθεί με την Ελλάδα. Μια συμφωνία, όπως είπε, που θα γίνει αν καθίσουμε στο τραπέζι ως λογικοί άνθρωποι, χωρίς προϋποθέσεις, χωρίς κόκκινες γραμμές και χωρίς καμία από τις δύο πλευρές να λέει ότι δεν μπορεί να κάνει επαναχωρήσεις. Αυτό δημιούργησε προσδοκίες. Αλλά αμέσως μετά του τέθηκε το ερώτημα από τον Βρετανό δημοσιογράφο αν αυτό σημαίνει ότι τα γλυπτά που βρίσκονται στο Λονδίνο μπορούν να πάνε στην Αθήνα και μετά να γυρίσουν πίσω. Και απάντησε αυτού του είδους τη διευθέτηση. Με αυτή την καταφατική απάντηση, όσοι ασχολούνται με τα γλυπτά κατάλαβαν ότι στην ουσία ο κύριος Όσμπορν μιλά για δανεισμό των γλυπτών στην Αθήνα, κάτι που επαναλαμβάνει συχνά το μουσείο, αλλά απορρίπτεται βέβαια από την Αθήνα, διότι προϋποθέτει ή συνεπάγεται αναγνώριση της ιδιοκτησίας του Βρετανικού Μουσείου των Γλυπτών. Παρ' όλα αυτά, για να αποφευχθεί οποιαδήποτε παρεξήγηση, επειδή εδώ γράφτηκαν, υπήρξαν δημοσιεύματα που μιλούσαν για πιθανό διαμοιρασμό των γλυπτών που βρίσκονται στο Λονδίνο ή για διαμοιρασμό της ιδιοκτησίας αυτών των γλυπτών, θέσαμε το ερώτημα στους εκπροσώπους του μουσείου αν ο κύριος Όσμπορν εννοούσε οτιδήποτε άλλο πλην του δανεισμού. Και η απάντηση που λάβαμε είναι στην ουσία και η πάγια απάντηση του μουσείου, ότι το Λονδρέζικο Ίδρυμα παραμένει πάντα πρόθυμο να δανείζει αντικείμενα από οποιοδήποτε κομμάτι της συλλογής, αρκεί να υπάρχει μια δημόσια πρόσβαση και να μπορούμε να τα μοιραστούμε με τον υπόλοιπο κόσμο. Άρα το μουσείο μας ξεκαθαρίζει ότι ο κύριος Όσμπορν δεν αλλάζει τη γραμμή. Αν θέλουμε ωστόσο να κρατήσουμε κάτι θετικό, είναι ότι έχουμε για πρώτη φορά, νομίζω, και ιδίως τον πρόεδρο του μουσείου να μιλά για διάλογο, διότι υπενθυμίζω ότι ακόμα και μετά την παρέμβαση της UNESCO, ακόμα και μετά την πρόσκληση του Υπουργείου Πολιτισμού εδώ προς η κυρία Μενδώνη για συζητήσεις, το μουσείο επέμενε ότι δεν έχει προγραμματιστεί καμία κουβέντα. Γενικά τηρούσε μια αρνητική στάση έναντι του διαλόγου. Αλλά αλλαγή στάσης του μουσείου δεν υπάρχει. Τελικά δεν υπάρχει. Το χθεσινό δεν ήταν. Γεια σας, Θανάση, ευχαριστούμε πολύ.